Πάει μωρέ, άντε. Το έχει φάει πολύ. Κάνε φαΐ, κάνε. Μαλάκα το μαθαίνω. Ένα, αλλά άρτο μου. Άλλα δύο, Κυνηγάνε μαλάκα μετά. θέλει να κάνει. Εκεί είναι εκεί πάνω. Έλα λίγο να το μεταφέρουμε. Έλα γύρι. Το χάνει. Έλα ρε, βρήκα ρε, άστα ρε ήσυχα. Τρία, τώρα είναι τεράστιο λάθος. Φέρ' το. Φαΐ είναι. Άντε αργύρι. Μαλάκα κάνεις δουλειές δεν πάει. Άντε ρε, θέλει να περάσει άνθρωπος καθυστερημένο να μην έλα το μου, καλά. Εγώ τα κάνω. Είναι το μπουφάνι τώρα. Γρήγορα! Φέρ' το γρήγορα! Φαΐ! Μη ρε ηλίθιε! Μη! Εδώ, σιγά! Στην γριά μου μισό μάτι με κοιτήσεις. Ρε βλάκα, σαγριά. Πέτα του μάλα. Έλα, συνέχισε. Δεν τον μάλα. Ναι, κόσμος δεν γίνεται τώρα, να συνεχίσουμε. Άστο, δεν το γράψω το. Εντάξει μαλάκα, εσύ δεν το φας το ξύλο μετά όμως. Μαλάκα δεν δίνει και λεφτά τουλάχιστον, άντε. Το πόλεμο. Παίρνει τώρα που δεν θα βλέπει. Τώρα. Σέντρα δεν ήθελες ρε. Άντε, βαρέθηκα. Όχι περίμενε τώρα που θα πλησιάσει κοντά του, πετάξει ένα στη μάπα. What the